Ζήτα, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, Ζήνα. Ελπίζω να το χειροκροτήσουμε, παιδιά, αυτό. Και να μας ακούτε. Πάμε, λοιπόν. Να σας πούμε λοιπόν ένα καλό μεσημέρι από γνωστό ιδιωτικό μεευτήριο των Αθηνών, εδώ που σήμερα το πρωί, λίγο μετά τις 7.30, ο Ιπάτιος Πατμάνογλου με την Εύη Βογιατζή πέρασαν την είσοδο προκειμένου να υποδεχθούν με το καλό από στιγμή σε στιγμή το νέο μέλος της οικογένειάς τους. Ήρθαν σήμερα το πρωί λοιπόν στις 7.30 και ο Ιπάτιος και η Έμη, με τη γνωστή αγωνία βέβαια η Μανούλα που περιμένει το μωράκι της, είχε λίγο άγχος όπως μας είπε την ώρα που έφτασε, συνοδευόταν βέβαια από τον Ιπάτιο που εκείνος ως άντρας δεν ήθελε να δείξει τόσο την αγωνία του. Μαζί ήταν και η μεγάλη της η αδελφή, η Αμαλία. Η Αμαλία η οποία έχει, όπως μου είπε, σταθεί στο πλευρό όλων των αδελφών της οικογένειας, όλων των κοριτσιών, όταν έφερναν το παιδάκι τους η κάθε μία στον κόσμο. Στην συνέχεια έφτασαν εδώ όλα τα μέλη της οικογένειας. Μια πολύ ζεστή, δεμένη οικογένεια. Η οικογένεια της Έμη στέκεται στο πλευρό της. Ο Ιπάτιος έχει περάσει στο χώρο του τοκετού. Είναι μέσα, δίπλα στο πλευρό της Έμης. Από το πρώτο λεπτό, Ζήνα μου, της κρατάει το χέρι. Βγήκε κάποια στιγμή, μας ενημέρωσε. Ξαναμπήκε μέσα. Κάνει ζωντανή σύνδεση με τις αδελφές της Έμης για να την βλέπουν το κάθε λεπτό, το κάθε βήμα του τοκετού. Και το πιο συγκλονιστικό που βίωσα, Ζήνα μου, είναι η δίδυμη αδελφή της Έμης, η Τζοβάνα, η οποία νιώθει ότι γεννάει και εκείνη αυτή τη στιγμή. Νιώθω και εγώ τους πόνους, μου λέει, από τις οδύνες. Και έτσι, σε μια πολύ ζεστή και όμορφη ατμόσφαιρα, με τη μητέρα της Έμης να παίρνει κάθε λεπτό τηλέφωνο από τα μέγαρα που βρίσκεται στο σπίτι, θέλουν να μάθουν όλες τις λεπτομέρειες για τον ερχομό του νέου μέλους. Ρούλα μου, να πούμε ότι οι άνθρωποι εκεί έφτασαν τις πρώτες πρωινές ώρες. Είχε το αποκλειστικό ρεπορτάζ, είχαμε ως εκπομπή το αποκλειστικό ρεπορτάζ για τη γέννηση του παιδιού τους στα τέλη Φλεβάρι. Είχε γίνει και ο γάμος. Ήμασταν πάλι εκεί για τη νέα αρχή του Ιπάτιου και της Έμης. Δύο πρόσωπα που εμείς αγαπάμε πάρα πολύ. Τους ευχόμαστε τα καλύτερα στη νέα αρχή. Σε λίγο θα έχουμε πολύ ρεπορτάζ να τους δώσουμε. Είναι στη στιγμή ακριβώς που έχουν σπάσει τα νερά, που προχωράει η διαδικασία. Και κατά τη διάρκεια της εκπομπής θα σας έχουμε τα νεότερα. Είναι ωραίες στιγμές, Ρούλα μου, αυτό. Ξέρω πως και εσύ αγαπάς πολύ το ζευγάρι, όπως και η Ελισάβετ. Όλοι τους αγαπάμε. Θέλουμε να είναι πολύ καλά. Εγώ προσωπικά, επειδή έχω γνωρίσει και την οικογένεια της Έμης, αγαπώ πάρα πολύ τη μαμά της, τις αδερφές της, που είναι πολύ έτσι δεμένη οικογένεια. Μάλιστα η Έμη έχει και δίδυμη αδελφή που είναι σχεδόν ίδιες. Δηλαδή, αν εξαιρέσουμε ότι η Έμη, εντάξει, είναι τώρα σε φάση εγκυμοσύνης και είναι λίγο πιο, ήταν λίγο πιο έτσι... Χοντρούλα, να το πούμε, λόγω της εγκυμοσύνης. Κατά τα άλλα, μοιάζουν πάρα πάρα πολύ. Επειδή όμως την Έμη την έχω δει πριν την εγκυμοσύνη, ξέρω πολύ καλά πώς ήταν πριν, τι ωραία γυναίκα, πόσο όμορφη γυναίκα είναι και πώς διαθέτει ένα πολύ καλλίγραμμο κορμί. Ρούλα μου, δεν ξέρω αν έχει έρθει και η μαμά του Ιπάτιου. Αυτό δεν το ξέρω.